Και όπως περπατούσαμε στα στενά της χώρας της Νάξου, πετύχαμε αυτό εδώ το παραδοσιακό παντοπωλείο, ένα από τα πιο παλιά καταστήματα του νησιού. Δεν αντισταθήκαμε και μπήκαμε να δοκιμάσουμε τα ντόπια προϊόντα. Έχουμε εδώ κοντά μας τον κύριο Κυριάκο, ο οποίος είναι ο ιδιοκτήτης αυτού του μαγικού παντοπωλείου. Ευχαριστώ, να είστε καλά για τα καλά σας λόγια. Ναι, ο πατέρας μου μετά τον πόλεμο, μαζί με ο παππούς μου βασικά και ο πατέρας μου μετά τον πόλεμο, που μέναμε στο Δαμαριώνα, κατεβήκαν εδώ και ανοίξανε το 45 αυτό το μαγαζί. Βασικά στην αρχή ήταν σαν αποθήκη, είχε μόνο τυριά, ελιές, λάδι και σιγά σιγά εμπλουτιζόταν με διάφορα προϊόντα. Αλλά έχει μείνει όπως ήταν όσον αφορά το κτηριακό και τα ράφια, ξέρω εγώ, οι πόρτες, είναι από τότε. Έχει πάρα πολλά τοπικά προϊόντα. Ναι, γενικά η Νάξος είναι πλούσιο νησί, παράγει πολλά προϊόντα και πολλά από αυτά έχουμε και εμείς, από τυριά, λάδια, ελιές. Τι κάνει εντύπωση στους τουρίστες που δεν έχουν συνηθίσει σίγουρα κάτι τέτοιο σε μαγαζί και τι αγοράζουν συνήθως όταν έρχονται εδώ? Συνήθως αγοράζουν ελιές, λάδι, τυρί και τα βότανα και κάπαρι. Εντύπωση τους κάνει ότι φαίνεται ότι το μαγαζί είναι παλιό, δεν έχουμε κάνει κάτι να το κάνουμε πιο μοντέρνο και αυτό ίσως. Είναι ένα μαγαζί που περνάει από γενιά σε γενιά πάντως, να φανταστώ. Ναι, εγώ είμαι τρίτη γενιά και ελπίζω και ο γιος μου. Πάσχα έχουμε, έχει πάρα πολύ κόσμο το νησί. Έχει πράγματι πολύ κόσμο το νησί. Ήδη έχει ξεκινήσει ο τουρισμός από το Πάσχα των καθολικών, των τουριστών δηλαδή, το οποίο ήταν ένα μήνα πριν. Από τότε ξεκίνησε δειλά-δειλά και τώρα αυτή τη στιγμή ναι, έχει αρκετή κίνηση και Έλληνες τουρίστες και οι Ευρωπαίους.